Είσαι νέα μανούλα και θα ταξιδέψεις πρώτη φορά με το αεροπλάνο. Μην αγχώνεσαι, δε σε μένα. Σου έχω μερικά tips. Πριν την πτήση, φρόντισε να έχεις μαζί σου όλα τα απαραίτητα. Πάμπερς, μωρομάντιλα και κάποια από τα αγαπημένα παιχνίδια. Κατά τη διάρκεια της πτήσης, φρόντισε να το ηρεμήσεις, να το πάρεις αγκαλιά και να μην χάσεις τη ρουτίνα σου. Κατά τη διάρκεια της προσγείωσης και της απογείωσης, δώσ' του λίγο νεράκι ή λίγο γάλα. Θα βοηθήσει πάρα πολύ. Και αφού προσγειωθείτε, δώσ' του λίγο χρόνο να προσαρμοστεί. Φεύγω τώρα γιατί έχω και πτήσει. Γεια σας!